Γεια σας. Φτάσαμε αισίως όχι και πολύ αισίως, στο τέλος του Σεπτέμβρη. Εγώ συνεχίζω να είμαι ο Κωστής Παπαϊωάννου και το βίντεο που παρακολουθείτε είναι το τέταρτο στο κανάλι μου περί εξουσίας και ιστορίας, το οποίο έχει ζωή 2 μηνών. Να πω για άλλη μια φορά ότι στα προηγούμενα βίντεο, τα οποία αν δεν τα έχετε δει θα σας συνιστούσα να τα δείτε, νομίζω ότι δεν θα χάσετε. Ό,τι και αν πιστεύετε, είπαμε ότι το κανάλι αυτό είναι για αριστερούς και για δεξιούς. Είπα εν πάση περιπτώσει ποιος είμαι σε σχέση με αυτή τη δουλειά που πάω να κάνω. Είμαι ένας αριστερός της κοινωνικής βάσης. Είπα πώς βλέπω την κοινωνία, την βλέπω να συγκροτείται και να έχει την ιστορία της και να εξελίσσεται πάνω στη βάση μιας διαλεκτικής αντίθεσης, μιας διαλεκτικής σχέσης μεταξύ της τάσης της επαναστατικής να αλλάζει και της τάσης της συντηρητικής να μένει ίδια. Και τέλος, έχω μιλήσει για την θεωρία γενικά όπως την εννοώ εγώ, πώς εννοώ τη θεωρία εγώ. Και έχω πει ότι σήμερα το μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας και όλων των κοινωνιών του κόσμου και της παγκόσμιας κοινωνίας είναι ότι μας λείπει η θεωρία. Σε αυτό εδώ το βίντεο, με το οποίο ελπίζω ότι ολοκληρώνεται ένας πρώτος κύκλος της προσπάθειάς μου, θα μιλήσω για τη δική μου θεωρία, βάζοντας τις λέξεις δική μου σε εισαγωγικά. Η δική μου λοιπόν θεωρία λέγεται «Το τέλος της εξουσίας». Αυτός είναι ο τίτλος της. Πριν εξηγήσω τι σημαίνει, τι εννοώ με τον τίτλο αυτό, θα πρέπει να εξηγήσω για ποιο λόγο βάζω το δική μου σε εισαγωγικά. Αν αυτή η δική μου θεωρία ήταν δική μου, όπως θεωρώ ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν τη δική τους θεωρία για αυτά που τους αφορούν από το περιβάλλον τους και για τον κόσμο που τους περιβάλλει γενικά, τότε τα εισαγωγικά δεν θα είχαν λόγο ύπαρξης. Από τη στιγμή όμως που εννοώ που θεωρώ, από τη στιγμή όμως που θεωρώ ότι αυτό που λέω η δική μου θεωρία είναι μία θεωρία που θα την έχουν αύριο όλοι οι άνθρωποι, αργά ή γρήγορα το αύριο, τότε οι λέξεις δική μου πρέπει να μπαίνουν σε εισαγωγικά, για τον απλούστατο λόγο ότι δεν είναι μία θεωρία που είναι δική μου, την εφεύρα εγώ, αλλά αυτή η θεωρία είναι το αποτέλεσμα της επίδρασης που έχει επάνω μου αυτός ο κόσμος μέσα στον οποίο ζω και αυτός ο κόσμος τον οποίο αντιμετωπίζω στην πρακτική μου. Επομένως,
και εγώ και όλοι οι άνθρωποι δεν έχουν μια δική τους θεωρία, αλλά η θεωρία τους είναι το αποτέλεσμα μιας επίδρασης του κόσμου που μας περιβάλλει. Αφού εξήγησα λοιπόν γιατί πρέπει να βάζω το δική μου για τη θεωρία μου σε εισαγωγικά, να εξηγήσω τώρα ποια είναι αυτή η δική μου σε εισαγωγικά θεωρία. Η θεωρία μου λέγεται το τέλος της εξουσίας. Τι σημαίνει αυτός ο τίτλος? Από μια άποψη ιστορική σημαίνει το εξής, ότι ζούμε σήμερα στο τέλος μιας ιστορικής περίοδου που έχει κρατήσει περίπου το maximum, κατά τη γνώμη μου, δεν είμαι ούτε ιστορικός ούτε ειδικός στην προϊστορία, είναι η γνώμη μου. Αυτή η κοινωνία στην οποία ζούμε, την οποία ονομάζω εγώ εξουσιαστική κοινωνία, έχει μια διάρκεια 5.000 χρόνων το πολύ, κατά τη γνώμη μου. Αυτή λοιπόν η εξουσιαστική κοινωνία είχε μια ιστορία 5.000 χρόνων, είχε μια αρχή πριν από 5.000 χρόνια και σήμερα, αυτό λέει ο τίτλος της θεωρίας μου, σήμερα βρίσκεται στο τέλος της. Βρίσκεται στο τέλος της εξουσίας, άρα βρισκόμαστε οι άνθρωποι στο τέλος της εξουσιαστικής περίοδου της ιστορίας της κοινωνίας. Εννοώ λοιπόν αυτό που είπα, ότι αυτή είναι μια περίοδος της ιστορίας του ανθρώπου, της ανθρώπινης κοινωνίας. Κοινωνία ανθρώπινη υπήρξε μερικές εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια, οπωσδήποτε πάνω από 100.000 χρόνια, και αν δεν καταστραφεί, το τονίζω αυτό, αν δεν καταστραφεί, θα διαρκέσει ας πούμε μερικές εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια ακόμα. Επομένως, από ιστορική άποψη, η θεωρία μου λέει ότι βρισκόμαστε στο τέλος μιας ιστορικής περίοδου, εννοώντας σαν ιστορία την ιστορία της ανθρώπινης κοινωνίας. Μικρής ιστορικής περίοδου. Αυτή είναι η ιστορική πλευρά της θεωρίας μου. Υπάρχει κι άλλη μια πλευρά στη θεωρία μου, αλλά θα παρεμβάλλω εδώ κάτι που το θεωρώ απαραίτητο. Η θεωρία μου είναι η άρνηση της θεωρίας του Φράνσις Φουκουγιάμα, που έχει τίτλο «Το τέλος της ιστορίας». Και θα εξηγήσω γιατί. Τι εννοούσε ο Φουκουγιάμα λέγοντας το τέλος της ιστορίας? Εννοούσε ότι εκείνη την εποχή που το έλεγε και το εννοούσε, είχε δημιουργηθεί μια ισχυρή δύναμη εξουσίας, η οποία εκαθίδρυσε μια νέα τάξη πραγμάτων, στην πραγματικότητα μια καινούρια νέα τάξη πραγμάτων, που ήταν τόσο ισχυρή η εξουσία που την δημιούργησε και η τάξη που δημιουργήθηκε, που δεν μπορούσε κανείς να την αμφισβητήσει. Και αφού δεν μπορούσε κανείς να αμφισβητήσει τη σημερινή τότε τάξη πραγμάτων, δεν μπορούσε να υπάρξει ιστορία, γιατί η ιστορία είναι
η αλλαγή της τάξης πραγμάτων κατά καιρούς. Είναι προφανές ότι η θεωρία του Φουκουγιάμα διαψεύστηκε. Αλλά εκεί δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι πράγματι ο Φουκουγιάμα εξέφρασε την τελευταία λέξη της μόδας στη θεωρία της εξουσίας. Αυτά ως προς την ιστορική σημασία, το ιστορικό νόημα αυτής της θεωρίας. Όπως είπα, υπάρχει και μία δεύτερη πλευρά αυτής της θεωρίας. Αν δεν αναφερθώ και στη δεύτερη πλευρά και μείνω στο γεγονός ότι η θεωρία, το τέλος της εξουσίας είναι η άρνηση της θεωρίας του τέλους της ιστορίας, μπορεί να αντικρούω, που δεν χρειάζεται πια, τον Φουκουγιάμα και τη θεωρία του, άλλωστε αυτός ο ίδιος αντέκρουσε τη θεωρία του αργότερα, αλλά παρόλα αυτά η θεωρία μου μένει λειψή. Γιατί αφού μιλάω για το τέλος της εξουσίας και το εννοώ ότι τελειώνει μια περίοδος εξουσιαστική της κοινωνίας, πώς εξηγείται η ιστορία η προηγούμενη και πώς εξηγείται η ιστορία η επόμενη που προσδοκούμε να υπάρξει. Εδώ λοιπόν πρέπει να πω κάτι περισσότερο. Το τέλος της εξουσίας δεν είναι μόνο μία ερμηνευτική αρχή για την εξουσιαστική ιστορία της κοινωνίας, αλλά είναι μία ερμηνεία της ιστορίας της ανθρώπινης κοινωνίας γενικότερα. Στα 100.000 πριν, σχηματικά το λέω, και στα 100.000 μετά από τις 5.000 χρόνια που υπάρχει η εξουσιαστική κοινωνία. Πώς δικαιολογείται αυτό, πώς το εξηγώ αυτό? Το εξηγώ ως εξής. Η εξουσιαστική κοινωνία χαρακτηρίζεται από την σχέση εξουσίας. Σχέση εξουσίας ποια είναι? Η σχέση ιδιοκτησίας ανθρώπου από άνθρωπο. Εξουσία σημαίνει ιδιοκτησία ανθρώπου από άνθρωπο. Μέχρι σήμερα λέγαμε εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να το συμπληρώσουμε. Είναι ιδιοκτησία ανθρώπου από άνθρωπο. Αυτή η όποια κατάσταση εξουσίας εδράζεται σε κάποια ιδιότητα των ανθρώπων, σε κάτι που έχουν εγγενές οι άνθρωποι. Δεν ξέρω ποιο είναι αυτό το εγγενές, αλλά κάτι εγγενές υπάρχει, κάπου εδράζεται αυτό. Άλλωστε η έννοια της ιδιοκτησίας είναι έννοια, δεν είναι ένα πράγμα. Είναι έννοια, είναι μια σχέση ανθρώπων. Η σχέση δεν είναι κάτι πραγματικό, οι άνθρωποι είναι πραγματικοί και η πραγματικότητα των ανθρώπων είναι ακριβώς η σχέση. Δεν μπορούμε να εξετάζουμε τη σχέση λοιπόν χωρίς να εξετάζουμε τους ανθρώπους. Επομένως, η σχέση εξουσίας ως προς αυτό είναι μια αφηρημένη έννοια. Γίνεται συγκεκριμένη επειδή οι άνθρωποι συμπεριφέρονται, τα πραγματικά τους, τα σώματά τους και η υπόστασή τους η πνευματική συμπεριφέρεται σαν να υπάρχει ένα πράγμα που λέγεται εξουσία ή που λέγεται ιδιοκτησία. Το ίδιο είναι. Αυτό το πράγμα λοιπόν πάνω στο οποίο εδράζεται η λογική
που ισχύει για ένα διάστημα της εξουσίας υπάρχει και στα 100.000 χρόνια πριν και στα 100.000 χρόνια μετά. Και επομένως, αν πάμε στην αρχή της δημιουργίας του ανθρώπου, αυτό ισχυρίζομαι, αυτό είναι η δεύτερη πλευρά της θεωρίας μου, ότι από τη στιγμή που ο άνθρωπος ξεχωρίζει από τα ζώα με την έννοια ότι επικοινωνεί με τους άλλους ανθρώπους με το λόγο, που είναι κάτι ιδιαίτερο, όλα τα ζώα έχουν επικοινωνία, αλλά η επικοινωνία που έχουν οι άνθρωποι μεταξύ τους είναι κάτι διαφορετικό από την επικοινωνία που έχουν τα ζώα μεταξύ τους. Από τη στιγμή λοιπόν που αποκτούν αυτήν τη δυνατότητα επικοινωνίας και αρχίζουν να συνεργάζονται κτλ, αρχίζει να δημιουργείται ένας παράγοντας που είναι ο παράγοντας της εξουσιαστικής σχέσης, ο παράγοντας στην οποία εδράζεται η έννοια ιδιοκτησία και η έννοια αυτής της ειδικής ιδιοκτησίας που είναι η ιδιοκτησία ανθρώπου από άνθρωπο, μπαίνει από την αρχή της ανθρώπινης κοινωνίας και εξελίσσεται όσο εξελίσσεται ο άνθρωπος, όσο μεγαλώνει η παραγωγή του, θα έλεγε κανείς, αλλά αυτό ας τα αφήσουμε για άλλη φορά. Φτάνει λοιπόν σε κάποια στιγμή που γίνεται ένα άλμα σε αυτή την καμπύλη της αύξησης του παράγοντα της εξουσίας, που αρχίζουμε να λέμε για εξουσία, για ιδιοκτησία ανθρώπου από άνθρωπο πια. Αυτή η καμπύλη έχει διακυμάνσεις, αλλά έχει και η ίδια είναι μια διακύμανση, έχει ένα πικ και μια πτώση και φτάνει σήμερα να βρίσκεται στο τέλος της, συνεχίζοντας να υπάρχει μέχρι το τέλος της ανθρώπινης κοινωνίας, με τη σμίκρινση, με τον διαρκή μηδενισμό όλων αυτών των στοιχείων που σε αυτά τα 5.000 χρόνια δημιουργήσανε την κατάσταση αυτή που ονομάζουμε κατάσταση της κοινωνίας εξουσιαστική. Ελπίζω να καταλάβατε τι είπα, δεν μπορώ να τα πω προς το παρόν καλύτερα. Θυμίζω ότι όλα αυτά που λέω δεν είναι αποδείξεις, δεν προσφέρω αποδείξεις για αυτό που λέω, είναι ισχυρισμοί προς το παρόν. Θα δούμε τι από αυτά μπορεί να αποδειχθεί στο μέλλον αυτού του καναλιού, αυτού του ανθρώπου εδώ πέρα που βλέπετε, όσο μέλλον έχει, και ο Θεός βοηθός και το ιερόν αυτού Ευαγγέλιο. Δεν μπορώ να τελειώσω όμως αν δεν πω και κάτι ακόμα. Καταρχήν, το τέλος της εξουσίας δεν είναι κάτι που το λέω πρώτη φορά. Ο ίδιος το έχω πιπιλήσει στο μυαλό μου τα 15 τελευταία χρόνια περίπου και έχω προσπαθήσει ακριβώς με αυτό τον τίτλο να γράψω στην αρχή ένα βιβλίο. Εν πάση περιπτώσει έχω γράψει πράγματα γι' αυτό και τα πράγματα αυτά που έχω γράψει μπορείτε να τα βρείτε στο site μου που λέγεται Σελίδες Κριτικής. Θα βάλω από κάτω, όπως κάνουν όλοι που κάνουν βίντεο, τα link για να το βρείτε και τα λοιπά. Δεν τα ξέρω καλά αυτά τα πράγματα, εν πάση περιπτώσει συγχωρέστε με γι' αυτό. Τι δεν μπορώ να πω λοιπόν, δεν μπορώ να τελειώσω χωρίς να το πω, ότι αυτή η θεωρία, ενώ για μερικά πράγματα που κάνω, μερικές παρατηρήσεις που είναι φωτισμένες από αυτή τη θεωρία, οι παρατηρήσεις που κάνω, αρέσουν και γίνονται αποδεκτές.
Αλλά η ίδια η θεωρία ούτε για αστείο. Δεν είναι ότι δεν θέλουν να την υιοθετήσουν οι άνθρωποι, δεν θέλουν ούτε να την ακούσουν. Και οι πιο κοντινοί μου, οι πιο όσο γίνεται κοντινοί μου άνθρωποι, εντάξει, οι πιο καλοί με κοιτάζουν με μία συγκατάβαση. Λένε εντάξει, τρελάθηκε. Αλλά οι πιο έξω θυμώνουν και μόνο που το λέω και με κατηγορούν ότι είμαι μεγαλομανής γιατί θεωρώ ότι έχω θεωρία και τα λοιπά και ποιος νομίζεις ότι είσαι και τα λοιπά. Για ποιο λόγο? Ο λόγος εξηγήθηκε ήδη από το γεγονός ότι υπάρχει αυτός ο παράγοντας του ανθρώπου που λέγεται εξουσιαστικός, ο οποίος υπάρχει σε όλη την ιστορία του και θα υπάρχει σε όλη την ιστορία του. Τι είναι αυτός ο παράγοντας? Είναι ο ψυχικός του κόσμος. Ο άνθρωπος αποκτώντας λόγο απόκτησε και έναν ψυχικό κόσμο. Γιατί λοιπόν αυτή η αντίδραση σε μια θεωρία που εκ πρώτης όψεως φαίνεται απλή, ας πούμε ότι και είναι και απλοϊκή? Υπάρχουν δύο λόγοι για τους οποίους οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν με εχθρικό τρόπο μία θεωρία που λέει ότι βρισκόμαστε στο τέλος της εξουσιαστικής σχέσης. Ο ένας λόγος είναι ο νοητικός. Η νόησή μας κάνει μια ζημιά στη νόησή μας, στη λογική μας αυτή η θεωρία, αν γίνει αποδεκτή, ακόμα και αν ακουστεί, ότι απαξιώνει οτιδήποτε έχει γίνει σε όλη αυτή την περίοδο μέσα στην οποία έχουμε ζήσει, εγώ την έχω ζήσει ολόκληρη, που βρισκόμαστε χωρίς θεωρία από το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Βρεθήκαμε οι άνθρωποι χωρίς θεωρία, όλοι, χωρίς κοινωνική θεωρία. Δράσαμε όμως τότε, στα τυφλά, χωρίς θεωρία. Και ό,τι κάναμε το έχουμε τιμή μας και καμάρι μας. Και όταν έρχεται κάποιος και τους λέει ότι ξέρετε ό,τι κάνατε ήταν φωτισμένο από μια θεωρία που έλεγε υπάρχει εξουσία και μάλιστα πρέπει να την πάρουμε κιόλα. Και άρα πάει χαμένη αυτή η δράση. Πράγμα που δεν είναι αλήθεια βέβαια. Αλλά επειδή οι άνθρωποι θεωρούν ιδιοκτησία τους τη δράση τους και όχι συνέπεια του γεγονότος ότι είναι άνθρωποι, θυμώνουν αν τους πει κανείς ότι πήγε χαμένη η ζωή τους. Έτσι το βλέπουνε, γιατί η ζωή τους ήταν αυτό που κάνανε. Ένας λόγος λοιπόν είναι αυτός. Υπάρχει ένας τεχνικός λόγος. Οι άνθρωποι που ασχολούνται επαγγελματικά με τη θεωρία. Όλες οι θεωρίες που υπάρχουν, οι επιστημονικές, βεβαίως εγώ τις κοινωνικές επιστήμες τις βάζω σε πολλά εισαγωγικά, δεν υπάρχουν κοινωνικές επιστήμες, υπάρχουν απόψεις για την κοινωνία. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, ακόμα και οι πιο καλοπροαίρετοι, θα πρέπει να απαξιώσουν τα βιβλία τους, αυτά που έχουν πει, αυτά που έχουν γράψει, αυτά που έχουν διδάξει μέχρι σήμερα, και πρέπει να ξαναρχίσουν να βλέπουν όλα τα φαινόμενα που έχουν αντιμετωπίσει με άλλο πρίσμα. Βεβαίως δεν είναι έτσι, δεν είναι αλήθεια αυτό, αλλά όμως υπάρχει ένας δεύτερος λόγος. Οι άνθρωποι έχουν και ψυχικό κόσμο
Και ο ψυχικός κόσμος είναι διαμορφωμένος επίσης μέσα σε ένα καθεστώς εξουσίας. Συγκεκριμένα, από αυτά που ξέρω από τον ψυχικό κόσμο, δεν είμαι ψυχαναλυτής, είναι η έννοια του ασυνείδητου κτλ. Αλλά κυρίως ότι ο άνθρωπος ως ψυχή έχει ναρκισσισμό, πρώτο και καλύτερο, ο τρόπος που αναγνωρίζει, λέω εγώ, τον εαυτό του. Β, φετιχισμός, ο τρόπος που αξιολογεί τα πράγματα και τους ανθρώπους συμβολικά. Και ο σαδομαζοχισμός στις σχέσεις των ανθρώπων. Δεν θα υπήρχαν οι άνθρωποι όπως τους ξέρουμε αν δεν είχαν όλα αυτά τα πράγματα στη σωστή τους αναλογία. Στη σωστή τους αναλογία στην εξέλιξη από τα ζώα. Άρα και ο άνθρωπος έχει, και το ζήτημα είναι πότε το διατηρεί αυτό στη σωστή αναλογία και πότε τα διατηρεί σε λάθος αναλογία, και τότε είναι τα down του. Σε αυτή την εξουσιαστική περίοδο που από αυτή την άποψη της διαμόρφωσης του σημερινού ανθρώπου δεν είναι καθόλου λίγα 50.000 χρόνια. 5.000 χρόνια. Δεν είναι καθόλου λίγα. Ο ψυχικός κόσμος του ανθρώπου έχει διαμορφωθεί μέσα σε ένα καθεστώς εξουσίας, και το καθεστώς εξουσίας δεν μπορεί να το απορρίψει. Γι' αυτό και θεωρεί το μέλλον, τη μελλοντική κοινωνία την έχει απαξιώσει ως πραγματικότητα και τη θεωρεί ουτοπία. Γιατί καλά θα ήταν να μην είμαστε σαδιστές και να μην είμαστε μαζοχιστές, άρρωστοι όμως σήμερα όπως είμαστε, αλλά έλα που δεν θέλουμε να την παρατήσουμε αυτή την αρρώστια. Γι' αυτό και λοιπόν την ιδέα ότι θα υπάρξει μια κοινωνία που δεν θα έχει εξουσιαστικές σχέσεις την θεωρούμε ουτοπία. Και εδώ τελειώνω. Προσπάθησα να τα πω, ελπίζω αυτή τη φορά να ακουστούν αυτά που είπα. Θα προσπαθήσω, θα ξαναέρθω έτσι κι αλλιώς πίσω σε αυτά τα ζητήματα, στις λεπτομέρειες τους, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτά κατάφερα να πω. Ελπίζω να τα ακούσετε, ελπίζω να ακούτε και στο μέλλον αυτά που έχω να πω. Γεια σας.